Και δύο ανέκδοτα να γελάσετε. Ένας Ρώσος αξιωματικός, κομμουνιστής άθεος, έκανε διάλεξη μια μέρα και έλεγε «Δεν υπάρχει Θεός». Και για να αποδείξει ότι δεν υπάρχει Θεός έφερε το εξής επιχείρημα. Ρωτούσε το ακροατήριο. «Κύριε, το βλέπετε αυτό το αντικείμενο, ένα μουλί, το βλέπουμε, άρα υπάρχει. Αυτό το βλέπετε, ένα βιβλίο, το βλέπουμε, υπάρχει. Το Θεό τον βλέπετε, όχι δεν τον βλέπουμε. Δεν υπάρχει Θεός αφού δεν τον βλέπετε». Ένας ακροατής λέει «Μπορώ και εγώ να πω κάτι?» Τον έδωσε άδεια. Δεν ρωτάει. «Τον βλέπετε κύριε τον αξιωματικό?» «Ναι, τον βλέπουμε, υπάρχει». «Το πηλίκιό του το βλέπετε?» «Ναι, τον βλέπουμε, υπάρχει». «Το μυαλό του το βλέπετε?» «Όχι, δεν το βλέπουμε». «Δεν έχει μυαλό». Σε ένα σχολείο δάσκαλος μια μέρα έκανε μάθημα και είπε «Το ψάρι που κατέπιε τον προφήτη Ιωνά δεν ήταν φάλαινα». Μια μαθήτρια λέει «Όχι, ήταν φάλαινα κύριε». Αφού διαφωνούσα λέει «Κύριε, άμα πάω στον παράδεισο θα ρωτήσω τον προφήτη να μου πει τι ψάρι ήταν αυτό που τον κατέπιε». Και λέει ο δάσκαλος «Και αν ο Ιωνάς δεν είναι στον παράδεισο και είναι στην κόλαση, πώς θα το ρωτήσεις?» «Τότε λέει θα το ρωτήσεις εσύ να σου πει τι ψάρι». Σε μια πόλη της Δύσης μια μέρα λιτανεύαν τα λείψανα του Αγίου Μαρτίνου του Θαυματουργού. Και όπου πέρναγε ο Άγιος έκανε καλά τους αρρώστους. Σε ένα σημείο της πόλης δύο τυφλοί ζητιανεύαν. Και όταν άκουσαν ότι περνάει ο Άγιος και κάνει καλά τους αρρώστους, λέει ένας τυφλός στον άλλον «Πάμε να φύγουμε από εδώ γρήγορα. Μην περάσει ο Άγιος και μας κάνει καλά και τότε πώς θα ζήσουμε». Άντε και ένα ακόμα. Ένας επέκρινε τα έργα του Θεού. Δεν τα έκανε καλά ο Θεός, έλεγε. Ήταν καλοκαίρι και ήταν ξαπλωμένος κάτω από μια πελανιδιά. Και έλεγε. Τα έκανε καλά ο Θεός. Αυτό το τεράστιο το δέντρο και κάνει αυτά τα βελανίδια. Αυτό το δέντρο αν έκανε κολοκύθια. Και είναι και κάτι μεγάλα 2 κιλά να κάνουμε πίπες. Τι ωραία που θα ήταν, έλεγε. Ενώ έλεγε αυτά έπεσε ένα πελανίδι και όταν χτύπησε το κεφάλι. Αχ, αν ήταν κολοκύθτερο τι είχα να πάρει. Να πέσει αυτό στο κεφάλι.